κάθε φορά γινόντουσαν εκτελέσεις των παρεπιπτών εκεί και βέβαια ο τοίχος γέμιζε με αίμα και το όνομά του το Λευκός Πύργος, που δεν είναι ποτέ λευκός, το χρωστάει σε κάποιον που ζήτησε να το βάψει για να πάρει την ελευθερία. Είναι σαν το Αλούφανα Πάρκ που τόσο καιρό λειτουργούσε, αλλά δεν είχε ανανεώσει την άδειά του. Να, εδώ ψαρεύουνε. Τι να πιαρέψει εδώ μέσα, τι να πιάσει, πώς θα το ψάρει αυτό, Παναγία μου. Τη μορφή σχεδιάστηκε μετά τη Μεγάλη Πυρκαγιά. Το μεγαλύτερο μέρος κατασκευάστηκε τη δεκαετία του 1950. Εδώ είναι τα πιο σημαντικά και όμορφα θύρα της πόλης. Το Ολύμπιο που βλέπετε, το Ηλέκτρα, το ξενοδοχείο αριστερά, είναι ίδια αυτά τα τέτοια. Ραδιοφωνική σταθμή, ωραία βιβλιοπωλεία. Ο Αριστοτέλης εδώ στην γωνιά ξεχασμένος. Διαματόπεδρα, εντάξει. Έκανα λάθος το ρηκτό. Λοιπόν, ποια είναι διαματόπεδρα, ποια είναι η όμορφη της Παναγίας. Εδώ, γύρνα. Οι περισσότεροι είναι και το άλλο που είναι εγώ, αλλά αυτό Πύργο, πήρα τα φιλιά της. ξύπνος ο Μακεδόνας. Που δεν λέγεται Μακεδόνας, το επίθετο του κανονικό δεν είναι αυτό. Εδώ η εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών αριστερά μας και δεξιά μας είναι το Βασιλικό Θέατρο, το βλέπετε δεξιά. Κατασκευάστηκε, στήθηκε εδώ πέρα το 1973 με δαπάνες και εράνους. Σε αφήνει γύρω-γύρω ένας ζαλιστής. Κάνει μία ώρα περιστροφή και εσύ βλέπεις όλη την πόλη σε μία ώρα που είσαι στο καφεδάκι σου. Οι ομπρέλες του Ζογκολόπουλου τοποθετήθηκαν το 1997 στα πλαίσια που ήταν η πολιτιστική πρωτεύουσα η πόλη. Παγκόσμια κληρονομιά της UNESCO το 1988. Το 2015 άνοιξε τις πόρτες του για το κοινό. Το αναστήλω, είχε υποστήριξη. Ήταν για την νίκη του που είχε να δει το Περσό. Και όπου τη βλέπετε τα ανάγλυφα όλα του διακοσμού είναι όλα νικηφόρα. Όλα αυτά που βλέπετε το διακοσμού είναι όλα νικηφόρα. Για να παραστάσει δηλαδή η Αγία Σοφία. Ψηλέ. Δεν ξέρω το αργυράκι. Α, και λουκάνικα τώρα. Και πάει μέχρι μέσα.
Είστε κανείς χτες στο Βενιζέλο εδώ? Πώς το λες? Για δες. Εντάξει, οκ. Sehr gut. Εγώ 4 χρόνια πήγαινα μαθήματα. Και λέει εκεί μου είπε με το Καλά. Σιλβιέ, είναι καταπληκτικό. Ποιος θα σταθεί στη μέση να φωνάξει? Μίνα! Πού είναι ο κύριος τώρα? Βλέπεις, εκεί, Ναι, μπαίνεις μέσα. ναι. Γιατί εμείς μην ξεχνάς που πήγαμε Φίλιππο το δεύτερο, το βασιλιά της Μακεδονίας, τον πατέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Όταν ο Φίλιππος ήρθε εδώ όμως υπήρχε ένας μικρός οικισμός που λεγόταν Κρινίδες. Το είδατε κάπου το όνομα αυτό? Ναι. Το χωριό το διπλανό λέγεται Κρινίδες, ακόμα και σήμερα χρησιμοποιείται το αρχαίο όνομα. Οι Κρινίδες ήταν απικία της Θάσου. Η Θάσος είναι το νησί ακριβώς απέναντι από την Καβάλα. Απικήθηκε πρώτη στην περιοχή εδώ και μετά άπικοι της Θάσου ήρθαν εδώ για να εκμεταλλευτούν το χρυσοφόρο βουνό της Μακεδονίας. Το Παγκαίο που είναι ακριβώς απέναντι. Ίδρυσαν εδώ τις Κρινίδες, γιατί ήταν μέρος με πολλά πηγαία νερά, πολλές κρίνες, αλλά είχαν πολλά προβλήματα με εισβολής από τη Θράκη. Οι Θράκες ήταν λίγο άγριοι στην αρχαιότητα, προκαλούσαν προβλήματα σε πλούσιες περιοχές. Οι κάτοικοι των Κρινίδων δεν μπορούσαν να τους αποθήσουν μόνοι και ζήτησαν τη βοήθεια του Φιλίππου, που έτυχε το 356 να είναι δίπλα στην αρχαία Αμφίπολη. Ήρθε ο Φίλιππος εδώ ως απελευθερωτής να διώξει τους Θράκες, αλλά έμεινε ως κατακτητής αφού μπορούσε και αυτός να εκμεταλλευτεί όλη αυτή την πλούσια περιοχή. Τότε το όνομα των Κρινίδων άλλαξε σε Φίλιππη λόγω του βασιλιά. Σήμερα το καλοκαίρι. Είναι 2.300 χρόνων και ήταν μαρμάρινο στην αρχή. Μάρμαρο μόνο τώρα βλέπουμε στις πρώτες σειρές. Το γκρι αυτό υλικό είναι ντόπιο μάρμαρο, προέρχεται από αρχαίο λατομείο ακριβώς πίσω από την Ακρόπολη. Το υπόλοιπο θέατρο αναστηλώθηκε και χρησιμοποίησαν πέτρα στην αναστήλωση. Όταν ήρθαν οι Ρωμαίοι εδώ, το θέατρο αυτό μετατράπηκε σε αρένα. Το χρησιμοποιούσαν για να κάνουν για να κάνουν εδώ διάφορα θεάματα, κυρίως όμως θηριομαχίες. Λιοντάρια εναντίον λιονταριών, όχι λιοντάρια εναντίον ανθρώπων, δεν έχουμε βρει αποδείξεις τουλάχιστον μέχρι σήμερα. Να μου κόψε λίγο εδώ πέρα. Φαίνεται η πλάτη του Αγίου Νικολάου.
Ακριβώς απέναντι, από τη δεξιά πλευρά, υπάρχει μια ταμπέλα που λέει ότι νωρίς, βλέπω έχουμε τραπέζια. Όσοι δεν θέλετε, το βρω στο ξενοδοχείο. Και ξεπληρώνουμε. Κάτσε γιατί με στραγώνει ο ίδιος τώρα. Ακόμα τώρα. Είπαμε. Ήταν ωραία. Εγώ δεν έχω πειράξει τίποτα. Πήγαινε πρώτα εκεί που είναι γιατί κάτι βλέπω. Από εκεί δίπλα είναι 200 μέτρα, όπως κοιτάει ο Βενιζέλος στη θάλασσα, από τη δεξιά πλευρά είναι ο σταθμός, αριστερά είναι της Αγίας Σοφίας. Για καλά που του δίνω αλλιώς. Έλα, θα έρθεις. Στάσου, έρχομαι εγώ. Α, έχω βάλει. Είναι αυτός εκεί. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Τράβα βίντεο. Ναι. Τράβα βίντεο, Σίλβιε. Πρόσεχε τι κάνει, Σίλβιε. Ναι. Σίλβιε. Τι βλέπω. Σκάλα, σκάλα το σου. Δεν τραβάς τι δεν βλέπεις. Α. Κάτω από πάνω. Επόμενος σταθμός, Αγία Σοφία. Next station, Αγία Σοφία. Στάση συντριβάνει τώρα. Όχι τώρα. Ναι, όταν το πει. Ωραίο είναι. Ναι. Station, Αγία Σοφία. Καινούριο πράγμα, μέχρι να το μάθει. Ακριβώς. Έχεις τον Ευαγγελάτο και κάθε τρόπα. Ο Ευαγγελάτος θα κάνει τόσο για να γίνει ελευθέρας. Για να ανεβάσουμε κόσμο. Ξέρεις τι προβλήματα είχες στις αρχές. Α, είδες. Δεν ανοίγανε πόρτες, Πώς. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. θα κατέβουμε στο Σιλιβάνι. Έτσι. Και είναι κοντά μετά τι. Ωραία. Ωραία.
καφέ. Ναι. Qu'est-ce que c'est ça? Ναι. Qu'est-ce que vous voulez? Άμα μιλάει. Για ξαναπροπάταμα. Του έκανε και σπάσιμο κιόλας. Το έκανε επίτηδες. Το έκανε Για να μην κάνει παρέλαση. Το έκανε επίτηδες, ναι, ναι. Και ξανά. Πίσω έρχεται άνθρωπος, Είδες πως αλλάζει εδώ η περίοδο. Αυτό σου είπα. Μέγας είσαι κύριε και θα μπροστά τα έργα. Να το ψάξω το κουκλάρο όταν έρχεται. Αν άρχισε να γίνουμε ερωτικοί μετανάστες στην πόλη. Είδες πως αλλάζει εδώ η περίοδο. Αυτό σου είπα. Αυτό τώρα στο κορινό για την τουαλέτα. Όποιος θέλει δεν θα κατέβουν εδώ όλοι χωρίς λόγο. Εντάξει, ναι. Ο κορινός. Λάρισα από το κορινό. Περίπου μία και κάτι. Απλά για να μαζέψω.